Οπότε λοιπόν ο ασθενής μας εμφάνισε ουρική αρθρίτιδα με εναπόθεση κρυστάλλων ουρικού οξέους, ουσιαστικά στην πρώτη μετατάρσοφαλαγγική διάρθρωση λόγω υπερουρικαιμίας, αυξημένο ουρικό οξύ στο αίμα. Γενικά δεν είναι απαραίτητο να έχουν πολύ αυξημένο ουρικό οξύ ασθενείς που πάσχουν από ουρική αρθρίτιδα, αλλά αρκετές φορές βλέπουμε αυξημένο. Από εκεί και πέρα, στο οξύ επεισόδιο, επειδή έχουν καθιζάνει ουσιαστικά στην περιοχή εκεί οι κρύσταλλοι, μπορεί να το βρούμε και φυσιολογικό, ακόμα και αν σε κάποιον άλλο χρόνο, τυχαίο χρόνο που να πάρουμε επίπεδα ουρικού οξέως στο αίμα, μπορεί να το βρούμε εκεί αυξημένο. Από εκεί και πέρα, το άλλο συχνό νόσημα που εμφανίζουν αυτοί οι ασθενείς είναι η νεφρολιθίαση. Πέτρες στους νεφρούς, δηλαδή από λίθος ουρικού οξέως, λόγω της υπερουρικαιμίας ή υπερουρικιουρίας κατά κάποιο τρόπο. Εδώ βλέπουμε χρόνια, η τόφη του ουρικού οξέως. Σε χρόνια φάση με πολλά υποτροπιάζοντα επεισόδια ουρικής αρθρίτιδας μπορεί να γίνει καταστροφή των αρθρώσεων, όπως ήταν και στον ασθενή μας με εκείνη την οστική διάβρωση. Δηλαδή διαβρώθηκε το οστούν γιατί είχε φαγωθεί ο αρθρικόςημένας και από κάτω και το οστούν. Δεν νοσούσε πρωτοπαθώς το οστούν δηλαδή, αλλά επειδή ήταν κοντά στην άρθρωση φαγώθηκε και αυτό, να το πω έτσι. Και σε χρόνιες φάσεις μπορεί να δεις τέτοιες καταστάσεις με τόφους ουρικού οξέως, οι οποίοι να διαβρώνουν τους παρακείμενους ιστούς. Από εκεί και πέρα, γενικά υπερουρικαιμία ανεξαρτήτου αιτίας, δηλαδή είτε επειδή παίρνεις πάρα πολλά, ας πούμε, σηκώτια για παράδειγμα και άλλα τρόφιμα που μπορεί να έχουν, ναι. Δυσλειτουργία στο νεφρό, διάφορα φάρμακα μπορεί να αυξάνουν το ουρικό οξύ, γενετικά αίτια και άλλα, που δεν είναι ανάγκη καν να έχεις υπερουρικαιμία να το αναφέρεις. Δηλαδή κάποιοι λίγοι ασθενείς έχουν εναποθέσεις κρυστάλλων χωρίς να έχουν, αλλά είναι πολύ πιο σπάνιο. Οδηγούμαστε λοιπόν σε κρυσταλλοποίηση σε διάφορες περιοχές, όπως ήταν και στο αυτί, σε ιστούς δηλαδή, αλλά συνήθως όταν γίνεται στις αρθρώσεις υπάρχει αυτή η έντονη φλεγμονώδη αντίδραση από τα ουδετερόφυλλα που πάνε να φαγοκυταρώσουν τους κρυστάλλους και έχει αυτό το έντονο φλεγμονώδες σύνδρομο, την ουρική αρθρίτιδα. Άλλα που μπορούν να γίνουν εκτός την ουρική αρθρίτιδα είναι πέτρες στην νεφρά, νεφρική ανεπάρκεια, δηλαδή ακόμα και να χαλάσει ο ίδιος ο νεφρός, το διάμεσο υπόστρωμά του. Σχετίζεται με αρτηριακή υπέρταση, προχωρημένη αθυροσκλήρωση μπορεί να εμφανιστεί. Αυτές είναι πιο πολύ συσχετήσεις επιδημιολογικές, προσπαθούν να τις εξηγήσουν τώρα, ας πούμε, αιτιοπαθογενετικά. Τώρα, όσον αφορά στην ουρική αρθρίτιδα, σχεδόν πάντα είναι στην πρώτη μετατάρσοφαλαγγική. Μπορεί όμως να είναι και στην άρθρωση, στην ποδοκνημική, στο γόνατο, μπορεί να είναι και στις υπόλοιπες εδώ αρθρώσεις, όπως βλέπετε στο άνω άκρο, αλλά είναι πολύ πιο σπάνιες. Ωραία. Αυτό ήταν για να πούμε για εδώ. Ναι, εμείς λοιπόν είπαμε τη μεταβολική διαταραχή έτσι, για το ουρικό οξύ, επηρεάζει τις αρθρώσεις, σωστά, δέρμα και μαλακαμόρια. Εμείς είχαμε εξετάσει από το πτερίγιο την αλλίωση. Έτσι. Συνδέεται με την υπερουρικαιμία, με κορεσμό του ουρικού μονονατρίου και τον τελικό σχηματισμό κρυστάλλων του ουρικού μονονατρίου μέσα στους ιστούς. Είναι η πιο κοινή φλεγμονώδης αρθρίτης. Οι κρύσταλλοι αυτοί του ουρικού μονονατρίου κάνουν μια οξία φλεγμονώδη αντίδραση στην άρθρωση, οπότε προβάλλουν τα ουδετερόφυλλα στο αρθρικό υγρό, αλλά σε άλλους ιστούς έχουμε την αντίδραση με τα μακροφάγα που είδαμε και εμείς στο περιστατικό και που την βλέπουμε και εδώ έτσι με τα γιγαντοκύτταρα που έχουν περιχαρακώσει έτσι το ξενοσώμα κατά κάποιο τρόπο. Η φλεγμονή που προκαλείται από τους κρυστάλλους δημιουργεί έναν οξύ σοβαρό αυτοπεριοριζόμενο πόνο στις αρθρώσεις. Ουσιαστικά και χωρίς θεραπεία μπορεί σε 7 με 14 μέρες σιγά σιγά κάποια στιγμή αυτό να περάσει. Βέβαια δίνουμε συνήθως... Κολχικίνη δίνεται, τι δίνεται? Δίνουμε, αν έρθει εντός 72 ωρών κολχικίνη, από εκεί και πέρα μπορεί να δώσουμε αντιφλεγμονώδη όπως είναι... μελοξικάμι, υπάρχουν διάφορες, για να μην πω εμπορικά ονόματα. Ναι, καλά, ναι. Μπορεί να δώσουμε αλλιώς κορτιζόνη, όπως είναι πρεζολόνη, και μαζί και κολχικίνη σαν προφύλαξη για να μην το ξαναπάθει μετά. Παρουσιάζεται λοιπόν ως οξία ή χρόνια αρθρίτιδα, η ουρική αρθρίτιδα με τόφους, αυτά που είδαμε τα παραμορφωτικά. Η υποτροπιάζουσα αρθροπάθεια γίνεται καταστροφική και ο κίνδυνος ουρικής αρθρίτιδας έχει να κάνει με ηλικία, παχυσαρκία, υπέρταση και χρήση διουρητικών. Τώρα, και λήψη αλκοόλ, κυρίως μπύρας. Η διαφοροδιάγνωση είναι, υπάρχει και η ψευδοουρική.
αρθρίτιδα, έτσι. Η νόσος εναπόθεσης κρυστάλλων, όχι του ουρικού μονονατρίου, αλλά του πυροφωσφορικού ασβεστίου. Εδώ έχουμε ίση προσβολή στα δύο φύλλα και έχουμε αυτούς τους ρομβοειδείς κρυστάλλους που μας δίνουν έτσι στο πολλωμένο φως, τη θετική διπλή διάσταση, και εδώ έχουμε πιο πολλές συνοβλάστες παρά εδώ τα μακροφάγα που βλέπουμε στην ουρική αρθρίτιδα, που συσσωματώνονται και κάνουν και τα γιγαντοκύτταρα του ξένου σώματος ουσιαστικά. Οι ρευματοειδείς φυσικά έχουμε στα μικρά οστά την προσβολή των ενηλίκων γυναικών και τις αντίστοιχες αρθρώσεις. Περιαρθρική οστεοπενία και στένωση του αρθρικού χώρου βοηθάει να διακρίνουμε τη ρευματοειδή, στην οποία έχουμε μια υπερπλαστική συνοβίτιδα, έτσι, την υπερπλασία του συνοβίου, της επένδυσης δηλαδή του αρθρικού ημένα, με μια πυκνή λέμφοπλασματοκυταρική διήθηση, αυτά τα οζεία, τα ρευματοειδή με την νεκροβίωση, ίνωση και οργανούμενη ηνική, που αυτά στη ρευματοειδή. Στη σηπτική αρθρίτιδα νεαροί ενήλικες και παιδιά προσβάλλονται, μια μεμονωμένη άρθρωση, έτσι, με αυξημένα ουδετερόφυλλα και ουδετεροφυλλικές συλλογές μέσα στον ιστό. Είναι αυτό το ποιώδες, έτσι, ποιώδες ας πούμε το αρθρικό υγρό. Και βέβαια η εκφυλιστική οστεοαρθροπάθεια, η οστεοαρθρίτιδα όπως έχει επικρατήσει αδοκίμως να λέγεται, επηρεάζει τις αρθρώσεις που κατανέμεται το βάρος του σώματος μετά τα 50 έτη της ηλικίας και έχουν νεκρωτικά χονδροκύτταρα. Ο χόνδρος δηλαδή φαγώνεται, λεπτύνεται και κατακερματίζεται, και φυσικά δεν έχω εδώ να βρω τους κρυστάλλους του ουρικού μονονατρίου που χαρακτηρίζουν την ουρική, έτσι, την ουρική αρθρίτιδα. Απλά στα παιδιά ότι σπάνια θα πάρουμε βιοψία από άρθρωση που υποψιαζόμαστε ουρική αρθρίτιδα. Συνήθως η διάγνωση της ουρικής αρθρίτιδας μπορεί να βγει είτε κλινικά, με μια τυπική εικόνα, είτε αν πάρουμε το υγρό και δείξουμε τους κρυστάλλους του ουρικού. Από εκεί και πέρα στη ρευματοειδή πάλι κλινικά μπορεί να πορευτούμε και με ορολογικούς δείκτες. Στη σηπτική θα καλλιεργήσουμε κάποιο μικρόβιο και θα δούμε πάρα πολλά πολυμορφοπύρηνα στο υγρό. Οπότε γενικά και στην οστεοαρθρίτιδα δεν θα βρούμε τίποτα από αυτά και θα βρούμε εκφύλιση ουσιαστικά του μεσάρθριου διαστήματος. Οπότε πιο σπάνια θα δείτε βιοψία. Περισσότερο το βάλετε το περιστατικό να δείτε και λίγο πώς φαίνεται και την παθογένεια του νοσήματος αυτού.